Για όνομα του Θεού, τι χάλια είναι αυτά. Τι συνέβη εδώ. Μα η δεσποινή Τζούλια που βάλει ένα πλήθος εδώ μέσα. Θα κοιμώσω βαριά φαίνεται, δεν άκουσες τίποτα. Είδηση δεν πήρα. Ετοιμάζεσαι τώρα για την εκκλησία. Ναι, δεν μου υποσχέθηκες ότι θα πάμε μαζί στη λειτουργία. Ναι, καλά λες. Και φέρεις και τα πράγματά μου. Έλα, πίστησέ μου να τα φέρω. Και τι Ευαγγέλιο έχει σήμερα? Θαρώ ο αποκεφαλισμός του Ιωάννη του Προδρόμου. Είναι ατελείωτο. Ώρες θα τραβήξει. Πρόσεχε, με γρατσουνάς. Μα καλά, τι έκανες όλη τη νύχτα. Έχεις τα κακά σου χάλια. Καθόμουν εδώ και κουβέντιαζα με τη δεσποινίδα Τζούλια. Ποτέ της δεν ξέρει αυτή τι είναι το σωστό και τι όχι. Αν μου Χριστίνη, Τι? να είναι τόσο παράξενο να το σκέφτεται κανένας. Αυτή. Τι είναι παράξενο. Να, αυτό που έγινε. Ή πιάτε και μαζί. Ναι. Ντροπή. Τα ξέρεις στα μάτια. Ναι! Είναι δυνατόν. Πώς μπόρεσες. Ξέρω και εγώ έγινε. Δεν θα το πίστευα ποτέ. Ντροπή σου. Ντροπή σου. Μην νομίζω ότι τη ζηλεύεις. Αυτήν όχι. Αλλά αν ήταν η Κλάρα ή η Σοφία, τότε θα σου βγάζα τα μάτια. Αυτήν όχι, δεν ξέρω γιατί, μα έτσι είναι. Μα είναι σιχαμερό. Τότε είσαι θυμωμένη. Με εσένα, όχι με αυτήν. Ήταν χυδαίο από μέρους σου. Ναι, χυδαίο. Το κακόμουνο το κορίτσι. Στο λέω, δεν μένω εδώ ούτε μία μέρα. Δεν μένω στο σπίτι με ανθρώπους που δεν σέβονται τα αφεντικά τους. Και γιατί θα πρέπει να τους σέβεται κανένας. Και το ρωτάς, κύριε ξυπνάκια μου, πώς μπορεί να δουλεύει κανείς σε σπίτι με ανθρώπους που δεν κρατάνε τη θέση τους. Όποιοι το κάνουν αυτό ξεφτυλίζονται αυτοί οι ίδιοι. Ναι, αλλά είναι και μια ικανοποίηση για μας να ξέρουμε πως δεν υπάρχουν καλύτεροι μας. Όχι για εμένα. Αν δεν υπάρχουν καλύτεροι από εμάς, ποιος ο λόγος τότε να πασχίζουμε να γίνουμε καλύτεροι. Ύστερα, τον κύριο Κόντε δεν το σκέφτεσαι τι τράβηξε ο καημένος τόσα χρόνια. Όχι, δεν μένω σε αυτό το σπίτι. Όχι, μα τον Άγιο Σωτήρα. Και μάλιστα με έναν άνθρωπο σαν και σένα. Αν ήταν κάποιος σαν και το δικηγόρο, ένας γνώσιος ευγενής, ναι, το καταλαβαίνω. Αλλά μαζί σου. Για στάσου. Και τι μου λείπει εμένα. Γι' αυτό που είσαι, τίποτε δεν σου λείπει. Μα η σειρά σου δεν είναι η δική της. Αληθινά δεν το χωράει το μυαλό μου. Η δεσποινής Τζούλια που ήταν τόσο υπερήφανη και τόσο ακατάδεκτη με τους άντρες, να δοθεί σε έναν άντρα σαν και σένα. Αυτή που θα σκότωνε τη σκυλίτσα της γιατί πήγε με ένα παρακατιανό σκυλί να κάνει τώρα. Δεν μένω άλλο σε αυτό το σπίτι. Στις 24 του Οκτώβρη φεύγω. Και τότε. Τότε, μια που έφερες την κουβέντα, καιρός να βρεις μια άλλη θέση και να φροντίσεις για το γάμο. Τι είδους θέση, παντρεμένα δεν μπορώ να βρω μια δουλειά σαν αυτή. Φυσικά όχι. Αλλά μπορείς να βρεις πορτιές κάπου. Πορτιές. Ή υπάλληλο σε δημόσια θέση. Ακόμα καλύτερα. Με το μισθό και μόνο δεν θα βοηθήσεις βέβαια. Αλλά θα είναι τακτικός και τις τρέχουνε σύνταξη γύρω και το όργανο σου. Όλα αυτά είναι θαυμάσια. Αλλά δεν έχω σκοπό να πεθάνω για να ασφαλίσω τη χείρα και τα παιδιά μου. Κάποιες άλλες φιλοδοξίες, κάπως καλύτερες από αυτές. Καλές είναι και οι φιλοδοξίες, αλλά έχεις αναλάβει και υποχρεώσεις και μην τις ξεχνάς παρακαλώ. Παράδειγμα με τις υποχρεώσεις. Ξέρω τι πρέπει να κάνω. Και πρέπει να μ' ακούς. Και να μιλάς λιγότερο. Η δεσποινή σου λέει η κυρία σου και για ό,τι τολμάς να την περιφρονείς, θα έρχεται πρώτα να περιφρονείς τον εαυτό σου. Είχα πάντα αρκετό σεβασμό για τον εαυτό μου. Για να μπορείς να σηκώνεις τη μύτη στους άλλους. Για να μην επιτρέπω στον εαυτό μου να ξεπέφτει. Με είδες να ρίξω ποτέ τα μάτια μου εγώ, η μαγείρισα του Κόντε στο παιδί του Σταύλου ή το γουρνοβοσκό. Ναι, καταφέρεις να φτιάξεις έναν καθώς πρέπει άνθρωπο. Είχες τι. Πώς, καθώς πρέπει άνθρωπος που κλέβει το σανού του κύριου και τον πουλάει. Μιλάς εσύ που παίρνεις ποσοστά από το μπακάλι. Ή μήπως θέλεις να πω και τα δωράκια που παίρνεις από το φακάκι. Τι. Και να τολμάς εσύ να μην φέρνεις τα θετικά σου. Μωρέ, είσαι εσύ μία. Ας τα τώρα αυτά. Και έλα μαζί μου στην εκκλησία. Ύστερα από ό,τι έκανες θα σου ήταν χρήσιμο ένα καλό δίπλωμα. Δεν πάω στην εκκλησία. Να πας μόνος σου και να εξομολογηθείς τις αμαρτίες σου. Ναι, αυτό θα κάνω. Θα πάω και θα γυρίσω με τις αμαρτίες μου συγχωρεμένες, ακόμη και τις δικές σου. Ο Σωτήρος ο Πολυέσπλαχνος υπέφερε και πέθανε πάνω στο σταυρό για τις αμαρτίες όλων μας. Και όταν προσευχόμαστε σε αυτόν με πίστη και ταπεινή καρδιά, εκείνος πρέπει να ανατώ όλα τα νομήματά μας. Θα ξοφλείς και το χρέος μας στον αναβεί.
Judith, εσύ είσαι. Δεν με αναγνωρίζεις. Μα καλά που ήσουν τόσο καιρό. Τι κοιτάζεις. Το μακρύ μου φόρεμα και τα μαλλιά μου. Δεν με έχεις ξαναδεί έτσι άλλη φορά. Για το Θεό, όχι. Φαίνομαι γυναίκα. Τι κάνεις εδώ. Παραιτήθηκα από τη θέση μου. Τι. Θα φύγεις. Με στέλνουν στη Λαπωνία. Στη Λαπωνία. Και πότε φεύγεις. Σήμερα. Και ποιος είχε την ιδέα αυτή. Ο πατέρας σου. Έπρεπε να το είχα φανταστεί. Θα ήθελα να είσαι σήμερα εδώ. Για να γνωρίσω το συνταγματάρχη. Τι ξέρεις για το συνταγματάρχη. Πρέπει να φύγεις. Δεν έχω κι άλλη επιλογή. Τώρα όμως το θέλω κι εγώ. Γιατί. Γιατί θέλεις να φύγεις τώρα. Να ξεφύγω από εδώ. Να βγω έξω στον κόσμο. Ναι. Σε καταλαβαίνω, αλλά σε πνίγει ο τόπος εδώ, δεν υποφέρονται. Επενδύουν σε εργοστάσια σώτας και σε ανθρώπους. Αλλά αν με ξέρεις, είμαι χαρούμενος άνθρωπος, δεν χωλοσκάω εύκολα. Τώρα όμως αρχίζω να υποφέρω. Τι έπαθες. Υποφέρω, δεν ξέρω, πνίγομαι. Νομίζω πως πεθαίνω. Ποιος δουλεύει. Δεν είμαι καλά, δεν ξέρω. Δεν μπορώ. Judith. Έτσι νιώθω τη συσταγόνια. Σαν αυτό που νιώθω εγώ τώρα. Καημένα αγόρια. Θα έπρεπε να γελάσω τώρα. Μα δεν είμαι σκληρός σαν και εσένα. Δεν είμαι σκληρή. Απλώς τόσο καταλάβαινα. Αλλά αν μη φύγεις. Πρέπει. Τότε πήγαινε. Δώσε μου όμως κάτι για να σε θυμάμαι. Σαν πως έχω και τίποτα να σου δώσω. Αλλά αν όχι. Δεν θα αφήσω να γίνει αυτό. Δεν αντέχω. Δεν αντέχω. Τι μου έκανες. Δεν θέλω να ζήσω πια. Αλλά μη φύγεις μόνος σου. Θα φύγουμε μαζί. Θα πάρουμε τη βάρκα. Την άσπρη, τη μικρή. Και θα ανοίξουμε τα πανιά μαζί. Ο καιρός είναι ευνοϊκός. Και ύστερα θα βουλιάξουμε στα νυχτά. Μακριά. Εκεί που δεν έχει φυκιά ούτε μέδουσες. Τι λες. Πες κάτι. Ναι. Έπρεπε να πλέναμε τα πανιά χθες. Θα έπρεπε να είναι κάταστρα. Θέλω εκείνη τη στιγμή να βλέπω μόνο άσπρο. Και ύστερα θα με πάρεις αγκαλιά και θα κολυμπάσεις που να κουραστείς. Και ύστερα θα βουλιάξουμε. Αχ, είναι όμορφο. Πολύ πιο όμορφο από το να κάθεσαι εδώ και να βασανίζεσαι γράφοντας μυστικά γράμματα που ο πατέρας μου τα ανοίγει και τα κοροϊδεύει. Αλλά μ' ακούς. Judith, γιατί δεν το έλεγες αυτό τόσο καιρό. Γιατί δεν ήξερα πώς να το πω. Δεν ήξερα. Τώρα εγώ πρέπει να φύγω. Είναι η καλύτερη λύση, η μόνη λύση. Δεν μπορώ εγώ να τα βάλω με έναν. Μην μιλάς για το συνταγματάρχη. Γιατί δεν είναι αλήθεια. Είναι και αλήθεια και ψέμα. Θα μπορούσε να γίνει μόνο ψέμα. Ναι. Τώρα θα γίνει. Σε μία ώρα. Judith, το εννοείς. Εγώ μπορώ να περιμένω, να υπομένω, να δουλεύω, Judith. Μη φύγεις ακόμα. Καλά. Πόσο καιρό θα περιμένω. 1 χρόνο. 1 χρόνο. 1000 θα περιμένω. Κι άμα δεν έρθεις, τότε θα αναποδογυρίσω τον ουρανό, ώστε να βγαίνει ο ήλιος από τη δύση. Κάποιος έρχεται. Πρέπει να φύγεις. Σφίξε με. Μη με φίλησες όμως τώρα, δεν πρέπει. Φύγε τώρα, φύγε. Όχι. Δεν μπορώ να φύγω, δεν θέλω να πάω σε τώρα, Judith. Να ξέρεις πόσο όμορφος είσαι τώρα. Ναι, να μπορούσες να δεις τον εαυτό σου. Ένας άντρας δεν μπορεί να είναι ποτέ όμορφος. Εσύ όμως, Judith. Εσύ αυτή η άλλη Judith που παρουσιάστηκε μπροστά μου. Εσύ δηλαδή όταν είσαι καλή. Αυτή είναι η δική μου Judith. Που αν με αφήσει θα πεθάνω. Αχ, εγώ νομίζω πως θα πεθάνω έτσι κι αλλιώς. Μακάρι να μπορούσα να πεθάνω τώρα που είμαι ευτυχισμένη. Κάποιος έρχεται. Δεν πανάρχεται. Τώρα πια δεν φοβάμαι τίποτα. Θα ήθελα να μπω εδώ, κάτω από το παλτό σου και να έρθω μαζί σου στη Λαπωνία. Τι θα κάνουμε στη Λαπωνία. Εκεί που οι αξιωματικοί φορούν κατέλαβε φτερά. Είναι πολύ όμορφα, θα σου πηγαίνει χάρμα. Τι κάνεις εκεί, χαζούλη. Θα μαυρίσουν τα μούτρα σου και δεν θα μπορώ να σε χαιρετήσω όταν θα φεύγεις. Πάμε. Θα έρθω κι εγώ μαζί. Όχι. Θα με κλείσω φυλακή. Θα μπω κι εγώ μαζί σου. Δεν γίνεται. Πρέπει να χωριστούμε. Ωραία λοιπόν.
ακολουθήσω τον βαπόρι κολυμπώντας. Εσύ θα πέσεις να με σώσεις, θα το γράψουν οι εφημερίδες και θα ραβωνιαστούμε. Το κάνουμε έτσι. Μπορείς ακόμα να κάνεις αστεία. Το κλάμα είναι πάντα ευκολότερο.